να κάνω τις τυπικές ερωτήσεις υπέρ, κατά, λευκά ή να πω. Λέγε κύριε Λασκαράκη. Δεν θεωρώ ότι το θέμα μπήκε χωρίς νομιμοποίηση και θα ακυρωθεί η απόφασή μας, γι' αυτό απέκανα την ψηφοφορία. Αυτό θεωρώ. Δεν έχουμε σήμερα δικαίωμα να γνωμοδοτήσουμε. Είναι απλώς για ενημέρωση. Ποιος μας το στέλνει σε αυτό το δικαίωμα? Ουσιαστική είναι, κύριε. Ουσιαστική νομοδότηση θα γράψουμε πάνω. Παρακαλώ. Ποιος μας στέλνει σήμερα αυτό το δικαίωμα? Ήρθε από το ΙΠΕΚΑ, εμείς τι μας το έστειλε το ΙΠΕΚΑ? Για να βγάλουμε κανένα έργο κινηματογραφικό? Λέμε κι εμείς λοιπόν, απαντάμε, κάναμε μια ημερίδα η οποία κρατάει 3 ώρες και ήταν σε ένα κόσμιο, εγώ θα ήθελα κι άλλα, τέλος πάντων, σε ένα κόσμιο επίπεδο. Δεν μπορούμε να πάρουμε, όπως το θέλετε, να επικαιροποιήσουμε ξανά και εν ώψη αυτού του πράγματος. Κύριε Πρόεδρε, το 2000, κύριε Πρόεδρε, αν μου επιτρέπετε, το 2000 το Νομαρχικό Συμβούλιο γνωμοδότησε αρνητικά κατά Χρυσολογία χωρίς να έχει ούτε καν τη μερική περιοδικό επιπτώσεων. Ήταν πολιτική θέση και είπαν κατά του εξόδου Χρυσού. Εμείς με την δεν μπορούμε να το δούμε, δεν έχουμε το δικαίωμα. Δηλαδή είναι φράση αυτή που έχουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σωστά, κύριε Πρόεδρε. Και εμείς 3 φορές κατά, κύριε Δήμαρχε. 3 φορές κατά. Σαν να μιας μελέτης επιστημονικής δεν μπορώ να πάρω θέση. Αν δεν έχω πλήρη ενημέρωση και αν δεν ακουστούν πολλές απόψεις. Καθαρά πράγματα. Κύριε Πρόεδρε, λυπάμαι ειλικρινά για την άποψη του κ. Λασκαράκη, ο οποίος επί 4,5 χρόνια, 5 χρόνια περίπου είμαστε μαζί εδώ πέρα, επέρωταν ότι παίρνει θέση για οτιδήποτε συμβαίνει, έχει δεν έχει δικαίωμα. Αυτό έλεγε ο κ. Λασκαράκης εξαιρετικά σήμερα. Για ένα θέμα, μην με διακόπτετε κύριε. Μην με διακόπτετε κύριε. Και σήμερα που το θέμα καίει την κοινωνία της Αλεξανδρούπολης, ο κ. Λασκαράκης γίνεται λαγός. Κρίμα κύριε Λασκαράκη. Λαγός γίνεται. Αυτό που σας είπα. Γίνεται λαγός. Λαγός. Θα καταγραφεί ενάμια γράμματα στην προσωπική σας ιστορία. Λαγός. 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 Ωραία κύριε Πρόεδρε, διορθώνω την πρότασή μου προς το σώμα. Ουσιαστική γνωμοδότηση. Ουσιαστική, κύριε Πρόεδρε, η πρότασή μου είναι ουσιαστική γνωμοδότηση επί της προμελέτης. Ορίστε τώρα. Στο τεχνικό επιμελητήριο, κύριε Λασκαράκη, στο οποίο ανήκετε, με συγχωρείτε, και έχει εκφραστεί το τεχνικό επιμελητήριο επανειλημμένως, με ημερίδες, δεν αναγνωρίζετε αυτό, επειδή είστε και μέλος του τεχνικού επιμελητηρίου, πραγματικά με στεναχωρεί όταν λέτε... Λάθος κάτι τώρα, μας πατήσουμε αυτό το Θα άκουγα το ΤΕΚ της Αθήνας.